Λοιπόν, μόλις τώρα το πήρα. Είναι ένα ωραίο μικρό μηχανηματάκι, το οποίο το κουμπώνεται στην τηλεόραση. Είναι Android Mini PC, το βρίσκεται. Είναι τετραπύρινο. Είναι ενσωματωμένο με καμερούλα 5 MP για να δουλεύει και για Skype. Έχει τηλεκοντρόλ, αλλά μπορείτε και να χρησιμοποιήσετε και το μαουζάκι. Σαν προδιαγραφές, ας ξεκινήσουμε. Έχει τετραπύρινο επεξεργαστή, τον Α31. Έχει 2 GB RAM και 16 ROM. Δηλαδή 2 χρησιμοποιεί όταν δουλεύει και αποθηκευτικό 16, την οποία μπορείτε να την επεκτείνετε με mini καρτούλα SD, η οποία φτάνει έως τα 32. Είναι full high definition, HDMI χρησιμοποιεί για να συνδεθεί, αλλά έχει και AV υποδοχή, ούτως ώστε να μπορέσετε να το κουμπώσετε ή σε προτζέκτορα ή σε οποιαδήποτε συσκευή παλιά, αν δεν έχει HDMI. Οπότε βλέπετε έχει παροχή δεξιά, AV, η οποία κουμπώνει σε αυτό εδώ το καλωδιάκι, βγάζει τα 3 ήχο, εικόνα, στέρεο. Έχει μια USB μικρή, το HDMI, έχει οπτική ίνα για ήχο, ένα USB μεγάλο, καλώδιο δικτύου και αντένα, η οποία είναι αποσπόμενη και βγαίνει. Εντάξει, είναι ένα ωραίο μηχανάκι, εύκολόχρηστο, το οποίο σας μετατρέπει την τηλεόραση σε Smart TV. Από ό,τι βλέπετε, έχει καινούριο επεξεργαστή γραφικών, έχει καινούριο HDMI, την καλύτερη ανάλυση στο 2,160p και υποστηρίζει και 4K βίντεο. Λοιπόν, το μανιουαλάκι του είναι εδώ, ένα τυπικό, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, να δείτε. Android είναι, όσοι έχουν σχέση με τα Android μπορείτε να απευθυνθείτε σε κάποια βιντεάκια του YouTube, ούτως ώστε να δείτε ακριβώς τι λειτουργίες έχει. Τώρα, εγώ έχω χρησιμοποιήσει ένα ασύρματο μαουζάκι, το οποίο είναι φτηνά, είναι γύρω στα 5 ευρώ, και φτάνουμε στο μηχανηματάκι μας. Το μηχανηματάκι μας είναι αυτό εδώ. Εγώ του έχω προσαρμόσει και ένα ανεμιστηράκι από πίσω, γιατί είναι καλοκαίρι και το έχω σε σημείο που ζεσταίνεται. Δεν έχει πρόβλημα, αλλά καλό του κάνει. Η καμερούλα του είναι σε αυτό εδώ το σημείο, η οποία ανοίγει εδώ. Είναι λίγο σκοτεινά, ανάψω τα φώτα μισό λεπτό. Ωραία, συγγνώμη γι' αυτό, είναι αριστεχνικό βίντεο. Λοιπόν, αυτό είναι το μηχανηματάκι μας, το οποίο το βρίσκουμε στο eBay γύρω στα 77 ευρώ. Είναι πολύ καλή τιμή. Εδώ στην Αθήνα βέβαια ασφάζουν. eBay, ψάξτε λίγο το eBay. Είναι τετραπύρινο. Είναι το μοντέλο αυτό που βλέπετε, China βέβαια. Έχει μία-δύο USB από εδώ, στην οποία τη μία έχω κουμπώσει το mouse, εδώ έχω το TFT, τη μικρή, και εδώ έχω μια USB. Από εδώ δεν έχω τίποτα. Εδώ έχω IR, το οποίο δουλεύει το τηλεκοντρόλ. Εδώ έχουμε την κεραιούλα μας, HDMI, η οποία φεύγει, μια USB και όπως σας είχα δείξει στο βιντεάκι. Αυτά είναι τα εύκολα. Λοιπόν, τώρα πάμε στο μενού του. Το έχω ανοίξει εγώ, το έχω σετάρει. Το μενού είναι πάρα πολύ καλό, έχει ελληνικά, οπότε ανά πάσα στιγμή, και αν δεν είσαστε καλός χρήστης των αγγλικών προγραμμάτων, έχει το πλεονέκτημα ότι είναι όλο ελληνικό. Είναι Android. Το Android δεν έχει καμία σχέση με τα Windows, που ξέρετε, πώς έχουμε σχέση συνέχεια με Windows. Είναι καθαρά λειτουργικό σύστημα απλό, το οποίο συνδυάζει Windows και μπορώ να πω και Macintosh μαζί. Σε πρώτη φάση, αυτό που βλέπουμε
είναι το μενού, το οποίο γυρίζοντας το ροδάκι μπορούμε να παίξουμε. Αλλάξουμε δεξιά και αριστερά τις οθόνες μας. Έχουμε Adobe Reader, έχουμε Office, έχουμε Photoshop άμα θέλουμε, έχουμε YouTube, XBMC, έχουμε ταινίες οι οποίες είναι γυρισμένες τώρα στο σινεμά και τις παίζει απευθείας, το συμπεριλαμβάνει μέσα. Το Netflix, το οποίο δεν υποστηρίζεται στην Ελλάδα, έχει το Filmon, έχει όλα τα κανάλια του κόσμου, τις ρυθμίσεις, ένα cleaner έχω βάλει, αυτό εδώ, το οποίο καθαρίζει από ιούς και από σκουπίδια. Κάτω αριστερά έχω το YouTube, τα μηνύματά μου, δηλαδή υποστηρίζει όλα. Εδώ έχει το Play Store, το οποίο μπαίνετε μέσα και κατεβάζετε ό,τι πρόγραμμα θέλετε. Έχει πάρα πολλές δωρεάν εφαρμογές. Εδώ φωτογραφίες, εδώ το ίντερνετ. Δεξιά φωτογραφική μηχανή, μουσική και τα Gmail. Αυτό συνήθως επειδή είναι της Google υποστηρίζει Gmail. Έχουμε επίσης παιχνίδια. Έχουμε το screensaver που έχω κατεβάσει δωρεάν του Galaxy. Έχω ένα memo το οποίο μπορεί να γράφει σημειώσεις. Έχει το EAS το οποίο είναι ένας Explorer κοντά στα Windows ώστε να έχει καλύτερες συμβατότητες να μπορείς να το χειριστείς. Έχει το Facebook. Εδώ έχουμε τα πρωτοσέλιδα, όλα αυτά, ημερολόγιο, contact, οτιδήποτε θέλουμε να έχουμε ανά πάσα στιγμή να τα βρίσκουμε. Εδώ έχουμε ένα Rocket, το οποίο είναι ένα music player. Και το iBob είναι οι ταινίες των προσεχών, που είναι ένα site το οποίο κατεβλέπεις τι βγαίνει στο σινέμα. Εδώ ένα μπιλιαρδάκι το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και άπειρα παιχνιδάκια. Υποστηρίζει και 3D παιχνίδια και δύσκολα και τέτοια. Είναι άνετο. Πια είναι το καλύτερο, εγώ πιστεύω, αυτή τη στιγμή στην αγορά. Βέβαια κάθε μέρα βγαίνει και κάτι και δεν πουλάω. Εντάξει, τέχνης είμαι, δεν έχω κανένα συμφέρον. Λοιπόν, ας δούμε τώρα μία-μία τις εφαρμογές. Ας πάμε εδώ που έχουμε το Office στην ουσία. Έχουμε εδώ το Office, το οποίο μπορούμε να μπούμε και να ελέγξουμε. Με δεξί κλικ πάμε πίσω, με αριστερό καρφώνουμε. Και στη συνέχεια, αν θέλουμε, διαβάζουμε οποιοδήποτε αρχείο θέλουμε. Κάτω αριστερά, εδώ άνοιξε μια σελίδα, η οποία μπορεί να είναι και ελληνική, μπορεί να είναι τα email σας, ό,τι θέλει. Κάτω αριστερά έχουμε επιστροφή πίσω, σπιτάκι, πάμε στο αρχικό μενού, ποια παράθυρα έχουμε ανοίξει ως τώρα, οπότε μπορούμε να επιστρέψουμε μόνιμα σε όποιο παράθυρο θέλουμε πριν. Δεξί κλικ ξαναγυρίζουμε πάλι πίσω. Αυτό το δεξί κλικ είναι πάρα πολύ βολικό στο mouse. Κλείνουμε ήχο εδώ και από εκεί και πέρα διαβάζουμε ό,τι κείμενα θέλουμε. Ή γυρνώντας πάλι με το δεξί κλικ πάμε εκεί που θέλουμε. Adobe Reader, κλασικό, είναι σαν το Office. Εδώ έχουμε το YouTube, το οποίο μπορείτε να φτιάξετε δικό σας να το πω, μια βιβλιοθήκη στην οποία να έχετε τα δικά σας πραγματάκια μέσα. Γιατί κάτι έπαθε το ίντερνετ. Ωραία. Έχω αυτά εδώ, έχω κάποιον ευτύχη μπλέτσας και όλα αυτά. Τα έχω αποθηκευμένα, τα έχω καταχωρημένα, οπότε μπορώ ανά πάσα στιγμή. Έχετε το άλλο πλεονέκτημα ότι έχει ιστορικό εδώ πέρα, το οποίο μπορείτε να δείτε όλα τα βίντεο τα οποία έχετε δει προηγούμενες φορές με τη σειρά. Εδώ έχετε τα δικά σας βίντεο τα οποία τα καταχωρείτε, οπότε τα αποθηκεύετε σαν βιβλιοθήκες πια, οπότε μπορείτε και βλέπετε ακριβώς τι ακριβώς θέλετε να δείτε. Εντάξει. Και από εκεί και πέρα επεξεργάζεστε όλες τις δυνατότητες που έχει το YouTube. Είναι πολύ εύκολο, γρήγορο, δεν κολλάει, δεν τρώει. Το βασικό είναι ότι δεν τρώει ιούς, το οποίο είναι το πιο βασικό πιστεύω και από τα Windows. Λοιπόν, το XBMC ξέρουμε ότι πάει σφαίρα. Μπαίνεις μέσα, βλέπεις ταινία live, δεν την κατεβάζεις. Εδώ έχουμε τις ρυθμίσεις. Είναι εύκολο να εξοικειωθείτε με το μενού του, δεν είναι κάτι δύσκολο. Έχει λίγα πράγματα βασικά, αλλά αυτά που θέλουμε. Δεδομένα, εδώ είναι ο σκληρός μας δίσκος, τι χρησιμοποίησε και τι αποθήκευσε όλη αυτή τη διάστημα. Εδώ είναι ο ήχος. Σου κάνει και ηχητικό μήνυμα σε περίπτωση που έρθει κάποιο μήνυμα. Εδώ έχουμε προβολή, φτιάχνουμε τις φωτεινότητες και οτιδήποτε θέλουμε. Είπαμε ότι είναι full high definition. Αποθηκευτικός χώρος, εδώ είναι η μνήμη του και
Εδώ κάτω είναι τα 16 τα οποία έχω χρησιμοποιήσει τα 8. 16, 8, όχι, λάθος, 8. 8, περίεργο, τέλος πάντων. 8 γίγα και 2 γίγα RAM. Εδώ είναι η RAM. 4 γίγα RAM. Όχι. Διαθέσιμος. 4 λέει. Τέλος πάντων, θα το ψάξουμε λίγο μετά. Εδώ έχουμε τους λογαριασμούς μας, Facebook, όλα αυτά, τα οποία τα σετάρουμε μια φορά, δεν είναι κάτι δύσκολο και από εκεί και πέρα βάσει αυτό καταχωρούμε όλες τις προσωπικές μας εργασίες. Εδώ έχουμε παιχνίδια, web, κάμερες όλου του κόσμου για να βλέπουμε live όλο τον κόσμο. Εδώ έχουμε το Facebook, το οποίο είναι πολύ ωραίο το μενού, μπαίνετε μέσα και βλέπετε τα πάντα. Εδώ είναι το Explorer στην ουσία, το οποίο βλέπεις τον δίσκο σου και μπορείς να μεταφέρεις, είναι στα ελληνικά πάλι αυτό. Πάμε πίσω. Ωραία. Εδώ έχουμε ημερολόγιο, εδώ έχουμε τα πρωτοσέλιδα, είναι πάρα πολύ ωραίο, ειδικά για ανθρώπους που θέλουν να ενημερώνονται. Έχει εδώ όλες τις σελίδες, τις καθημερινές. Έχει ημερολόγιο πάνω δεξιά, το οποίο μπορούμε να καθορίσουμε εμείς ποια ημερομηνία θέλουμε να δούμε τις εφημερίδες εκείνης της εποχής. Και από εκεί και πέρα ανοίγουμε μία εφημερίδα, ρολάρουμε, ζουμάρουμε. Ρολάρουμε, ζουμάρουμε και τη διαβάζουμε με την άνεσή μας στο κρεβάτι μας, στον καναπέ μας, δεν χρειάζεται. Αν έχουμε μεγάλη τηλεόραση είναι άνετο. Όταν φεύγουμε από εδώ, εδώ είναι τα πολιτικά, εδώ είναι τα αθλητικά, έχουμε όλες τις εφημερίδες, εδώ έχουμε τα οικονομικά, έχουμε όλες τις εφημερίδες και έχουμε και τις επαρχίες, τις εφημερίδες, οι οποίες βοηθάει πάρα πολύ να βλέπουμε και τι γίνεται και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Εγώ μένω Αθήνα. Λοιπόν, φύγαμε από εδώ. Εδώ έχουμε ένα ωραίο μουσικό προγραμματάκι, το οποίο μας ξεχωρίζει σε άλμπουμ, λίστες αναπαραγωγής, όλα αυτά. Πάμε σε άλμπουμ. Δεν έχω μέσα τραγουδάκι ακόμα να κατεβάσει, θα τα βάλω και εδώ έχω ένα ωραίο μπιλιαρδάκι. Λοιπόν, είναι ένα καταπληκτικό μηχανηματάκι, το οποίο το κουμπώνεται στην τηλεόραση, δεν καίει ρεύμα, έχει 2 αμπέρ στην ουσία, ένα τροφοδοτικάκι στα 5 βολτ, το οποίο έρχεται πάλι μέσα στο κουτί, εγώ το έχω βάλει σε ένα πολύ μπεζάκι και από εκεί και πέρα μπορείτε να το βάλετε, έχει κεραία ούτως ώστε να πιάνει παντού, μεγάλη κεραία, οπότε δεν έχετε πρόβλημα Wi-Fi ή ενσύρματο πια με καλώδιο. Πιστεύω ότι καλύπτει τα πάντα. Δείτε και άλλα YouTube βιντεάκια παρόμοια για Android Mini PC στο YouTube και θα δείτε πόσες δυνατότητες έχουν. Εδώ πηγαίνουμε σε όλα τα προγράμματα που έχει, είπαμε τα 4K που έχει για βίντεο μεγάλης τέτοια. Εδώ έχουμε games, επειδή έχει κάμερα μπορείτε να κατεβάσετε προγράμματα τα οποία βλέπουν την κίνηση των χεριών σας και παίζετε. Εδώ έχει το Play Store, έχει Media Player, οτιδήποτε βίντεο, μουσική, όλα αυτά μπορείτε να τα παίξετε. Έχετε ένα άλλο προγραμματάκι το οποίο μπορείτε να κάνετε από το tablet μεταφορά, ό,τι βλέπει το tablet, αυτό το Minecraft, το Mirrorcast, το οποίο μεταφέρει ό,τι βλέπετε στο tablet κατευθείαν στην τηλεόραση, και έχετε και Skype. Εντάξει, από τη στιγμή που έχουμε βιντεοκάμερα έχουμε Skype με ήχο κανονικά. Είναι καταπληκτικό, στην τιμή του είναι πάρα πολύ μικρό. Μάθετε το eBay, είναι καταπληκτικό το eBay, έχει πάρα πολύ καλές τιμές, δεν τα μπλοκάρουνε, δεν χάνετε τα λεφτά σας αν δουλεύετε με PayPal. Ψάξτε το λιγάκι και θα δείτε ότι αξίζει ο κόπος, σαν κόστος. Βέβαια στην Ελλάδα είναι πανάκριβα, διπλή τιμή και τριπλή. Αν βάλουν λίγο μυαλό και οι Έλληνες, πιστεύω ότι θα μπορείτε πια να τα αγοράζετε από εδώ με εγγύηση πια, ενώ στο eBay είναι λίγο δύσκολο, αν χαλάσει, ας πούμε, μπορεί να χάσετε τα λεφτά σας. Κατά τα άλλα, σας τα προτείνω. Λοιπόν, χαιρετώ.